Τιμή μου να είμαι με τους νέους. Μα είστε νέος. Ευχαριστούμε για την πρόσκληση. Ευχαριστώ πολύ και εγώ που ήρθατε. Ο κύριος Στυλιανός Αμαριανάκης είναι διευθυντής του Γαλλικού Κολεγίου ΙΝΤΕΦ. Δίπλα στον κύριο Αμαριανάκη ο κύριος Τσονάκας Νίκος, ο οποίος είναι μηχανικός και έχει κάνει το μεταπτυχιακό του και στην ΑΣΟΕ και στο ΙΝΤΕΦ. Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Μπουκουβάλας Γιώργος, ο οποίος είναι φοιτητής στα ΤΕΗ Αθηνών και επίσης στην νεολαία του συνασπισμού. Καλώς ήρθατε. Δίπλα στον κύριο Μπουκουβάλα, ο κύριος Σαλονίδης Βασίλης είναι στην προσχολική αγωγή στα ΤΕΗ Αθήνας και είναι αναπληρωματικό μέλος στα ΣΑΕΙΤΕ. Καλά τα λέω, κύριε Σαλονίδη? Είναι το Συμβούλιο Αναγνώρισης Επαγγελματικής Ισοτιμίας Τίτλων Τριτοβάθμιας Εκπαίδευσης, ΣΑΕΙΤΕ. Ωραία. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Ο κύριος Ρένος Ερβανίτης, ο οποίος είναι στην νεολαία του ΦΟΣ και είναι φοιτητής της Θεολογίας. Στην νεολαία Λαός, ναι. Καλώς ήρθατε. Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Καγιάννης Πασχάλης, ο οποίος είναι στην νεολαία της ΚΝΕ και είναι στα ΤΕΗ Πειραιά. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Ο κύριος Μαρίνος Κώστας, ο οποίος είναι στο πτυχίο της νομικής και είναι στην νεολαία της ΠΑΣΠ. Καλησπέρα και ελπίζω να γίνει ένας επικοδομητικός διάλογος με όλους μας. Να είστε καλά, το ελπίζω και εγώ. Ο κύριος Χιώτης Νίκος, ο οποίος είναι φοιτητής της φαρμακευτικής και είναι στην νεολαία της ΔΑΠ. Καλησπέρα σας, κυρία Μακετάκη. Ελπίζω να έχουμε έναν επικοδομητικό διάλογο. Και ειλικρινή. Γιατί είναι μείζον το θέμα και μας αφορά όλους, έτσι. Μα γι' αυτό και το κάνουμε σήμερα αυτή εδώ την κουβέντα. Και ο κύριος Καψής Αλέξανδρος, ο οποίος είναι φοιτητής στους ναυπηγούς και είναι στην νεολαία της ΠΑΣΠ επίσης. Καλώς ήρθατε και εσείς, κύριε Καψή. Να δώσουμε το λόγο, παρότι θεωρώ ότι και τα δύο πάνελ είναι εξίσου σημαντικά και οι απόψεις και των δύο είναι πάρα πολύ σημαντικές, να δώσουμε το λόγο πρώτα εδώ στους μεγάλους να τοποθετηθούν και παιδιά συνεχίζουμε την κουβέντα μαζί. Κύριε καθηγητά, κύριε Πρίτα, θέλετε να ξεκινήσετε μόνοι σας ή να σας θέσω ερώτημα? Απλώς να βάλω ένα πλαίσιο. Βεβαίως, βάλτε. Θα εκφράσω κάποιες απόψεις, δεν διεκδικώ την απόλυτη αλήθεια, αλλά τουλάχιστον δεν κοροϊδεύω. Τούτη η χώρα κοροϊδεύει. Η χώρα αυτή δεν θέλει να λύσει προβλήματα. Εχθές ο κύριος Σουφλιάς είπε κάτι πάρα πολύ όμορφο, κατά την άποψή μου, ερωτηματικό, για τους ημιυπαίθριους χώρους. Την παρανομία, λέει, θα την νομιμοποιήσουμε? Όχι, θα την τακτοποιήσουμε. Εδώ λοιπόν στην Ελλάδα τακτοποιούμε πράγματα. Έρχονται οι υπουργοί παιδείας, λένε τι πρόβλημα έχει το ΤΕΗ, κάνε το ΑΤΕΗ. Δεν έχει τέτοιο, να το κάνουμε έτσι, να το κάνουμε αλλιώς. Κανένας δεν σκέφτηκε γιατί τούτη η χώρα, η δύστιχη, είναι η μόνη χώρα στην Ευρώπη που ασχολείται με τέτοια ζητήματα που άλλες χώρες τα έχουν λύσει προ 50 ετών, 100 ετών. Επαγγελματικά δικαιώματα, για παράδειγμα, στην Αγγλία αποκτά και ένας εργάτης που δεν έχει τελειώσει κανένα πανεπιστήμιο. Απλώς έκατσε 30 χρόνια στη βιομηχανία και μπορεί και γράφεται στο Σύλλογο Χημικών Μηχανικών. Ενώ ταυτόχρονα δεν γράφεται ένας καθηγητής της Αγγλίας χημικός μηχανικός, το ξέρω γιατί εγώ ήμουν και έπρεπε να δώσω project, διότι είναι άλλο το επαγγελματικό δικαίωμα και άλλο εκείνο το οποίο εμείς θεωρούμε επαγγελματικό δικαίωμα για να βολέψουμε τα παιδιά μας και τους συγγενείς μας. Η Ευρώπη. Η Ευρωπαϊκή Ένωση δυστυχώς δεν ανταποκρίνεται στις προσδοκίες τις δικές μου τουλάχιστον. Είναι μια κοινή αγορά με ένα κοινό νόμισμα. Γιατί ξεκίνησε η Μπολόνια και όλα αυτά? Ξεκίνησε από την ανάγκη του καπιταλιστικού κόσμου στον οποίο ζούμε να περιορίσει τη δημόσια δωρεάν παιδεία για να δίνει λιγότερα λεφτά, γιατί τώρα δίνει λεφτά για 5 χρόνια για παράδειγμα στο Πολυτεχνείο, αλλά και στη Γερμανία το ίδιο έκανε και στη Γαλλία σε πολλά πανεπιστήμια. Είπε λοιπόν να κάνω τους 2 κύκλους σπουδών, να μπαίνουν όλοι, να βγουν μέχρι εκεί. Εγώ υποχρεούμαι να πληρώσω. Τα άλλα 2 που θα είναι μάστρα μεταπτυχιακά, με συγχωρείτε, δικό σας να το κάνετε. Δεν αναρωτήθηκε αν ένας μηχανικός ή ένας γιατρός μπορεί να βγει γιατρός ή μηχανικός για 3 χρόνια. Άρα οικονομίστικο είναι το ζήτημα. Πάμε παρακάτω. Ακούμε εκφράσεις εδώ, οι οποίες πραγματικά είναι αστείες. Να αποδεσμευτεί, λέει, το Λύκειο από το Πανεπιστήμιο. Μα αν δεν μιλήσουμε για ένα άλλο είδος λυκείου, δεν μπορεί να αποδεσμευτεί. Ό,τι και να κάνεις, μετά το Λύκειο θα πας στο Πανεπιστήμιο, επομένως τα μαθηματικά που κάνεις εκεί θα τα συνεχίσεις, επομένως δεν αποδεσμεύεται. Μιλάμε για κάτι άλλο. Αν μιλάμε, που δεν μιλάμε, το οποίο είναι σαφές. Ένα σχολείο που παράγει ευτυχισμένους ανθρώπους. Αυτό μπορούμε να το διεκδικήσουμε. Πολύ δύσκολα, και δεν έχει καμία σχέση με ευτυχισμένους ή μη ανθρώπους. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά μας είναι δυστυχισμένα. Το έδειξαν και το Δεκέμβρη και θα το ξαναδείξουν για αυτούς που νομίζουν ότι ο Δεκέμβρης τελείωσε, είναι εκεί. Γιατί 80% των παιδιών που πάνε στο σχολείο είναι δυστυχισμένα από το σχολείο τους. Πάμε παρακάτω. Τι είναι το πανεπιστήμιο? Θέλουμε να ξέρουμε τι είναι το πανεπιστήμιο ή δεν θέλουμε να ξέρουμε? Το πανεπιστήμιο δεν είναι ένα τεχνικό σχολείο, να το ξεκαθαρίσουμε. Το πανεπιστήμιο είναι θεσμός της κοινωνίας, ο οποίος κρατάει αποστάσεις από την κοινωνία της αγοράς.
Η κοινωνία το έφτιαξε για να είναι εκτός των κανόνων της αγοράς και να την κρίνει. Είναι για να βγάζει τους ανθρώπους με προοδευτικές ιδέες, οι οποίοι θα αλλάξουν την κοινωνία. Όχι που θα γίνουν καλοί στο χειρισμό μηχανημάτων. Αυτό μπορεί να το κάνουν και ιδιωτικά κολέγια και ιδιωτικά, πέστε τα όπως θέλετε. Και όποιος θέλει, ας ανοίξει ό,τι θέλει. Να καλούς εργοδότες. Αλλαγή της κοινωνίας επιτυγχάνεται μόνο μέσα από το πανεπιστήμιο. Θα μου επιτρέψετε να μην αλλάξω τη θεώρησή μου από την εποχή του Χούμπολτ, ότι είναι ο θεσμός μέσα από τον οποίο ανατρέπονται οι κυριαρχούσες τάξεις και επομένως θα πρέπει να είναι δημόσιες. Άρα δεν υπάρχει εξορισμού ιδιωτικό πανεπιστήμιο. Τεχνικά σχολιά, να φτιάξετε ό,τι θέλετε. Πάμε λίγο παρακάτω για να δώσω το λόγο για να μην φάω την ώρα και θα επανέλθω. Μόλις ολοκληρώσετε θα δούμε ένα βίντεο αρχείου και θα το συζητήσουμε. Να σας πω λοιπόν τούτο. Κάποτε φτιάξαμε και τα ΤΕΗ. Γιατί τα φτιάξαμε τα ΤΕΗ? Διότι η τεχνική εκπαίδευση πρέπει να έχει κάποιες βαθμίδες. Αυτή τη στιγμή. Κύριε Μαρκάτο, συγγνώμη. Μπορείτε να προσδιορίσετε το κάποτε? Από το 65 από το μικρό πολυτεχνείο μέχρι σήμερα. Κέντρα ανώτερης, ναι. Τεχνικής εκπαίδευσης και κατάξυσης, θα το λέω. Ναι, θα μας τα πει και ο Πώς θα προσδιορίσουμε το κάποτε? Ναι. Γιατί είμαστε στο 2009 τώρα. Ναι, το 1990 όμως, τη δεκαετία του 1990, τα ΤΕΗ έλεγαν μα και εμείς κάνουμε θεωρητική φυσική. Κακώς την κάνανε. Δεν ήταν αυτός ο στόχος τους. Έγιναν λοιπόν πανεπιστήμια. Ωραία. Αυτή τη στιγμή λοιπόν έχουμε την οικοδομή, στην οποία υπάρχει ο εργάτης ειδικευμένος ή ανειδίκευτος και ο πολιτικός μηχανικός. Εργοδότης δεν υπάρχει να μεταφέρει τα σχέδια του πολιτικού μηχανικού στον ανειδίκευτο εργάτη και σε όλα τα επίπεδα το ίδιο. Γιατί, θα σας πω γιατί. Είναι κοινωνικό το ζήτημα που οι άλλοι λαοί δεν το αντιμετωπίζουν. Επειδή κάθε πρωί που κοιτάζομαι στον καθρέφτη βλέπω πάντα τον Μεγαλέξανδρο και όχι τον Καραγκιόζη, όπως έλεγε και ο φίλος ο Δήμου, είναι φανερό ότι ό,τι και να κάνουμε θα πρέπει να πάμε στο maximum. Τα δικά μας τα παιδιά θα πάνε στο maximum. Διδακτορικό, ναι, όλοι διδακτορικό. 5 χρόνια, 5 χρόνια. 15 χρόνια, 15 χρόνια. Όλη η κοινωνία θα πάει εκεί. Άρα δεν μπορεί να υπάρχει διαβάθμιση. Αυτό θέλουμε. Αν το θέλουμε αυτό, να το πούμε ευθέως και να εξηγήσουμε λοιπόν γιατί υπάρχει ανεργία. Διότι αν κάποιος σπούδαζε ιαλουργός για παράδειγμα, θα μπορούσα στο Πολυτεχνείο να τον πάρω να φτιάνει τα όργανα που δεν έχουμε σήμερα. Γυάλινα όργανα να φτιάξουμε δεν έχουμε πια, διότι κανένας δεν πάει να γίνει ιαλουργός. Γίνονται όλοι γιατροί και πολιτικοί μηχανικοί. Ή κάτι αντίστοιχο. Υπάρχει ειδικότητα αυτή, με συγχωρείτε. Να βάλουμε μία άνω τελεία, κύριε καθηγητά, να δούμε ένα βίντεο και να προχωρήσουμε. Το ακούσατε αυτό. Υπάρχει στα ΙΕΚ. Τα οποία η ΕΚ και πράγματι έτσι είναι. Υπάρχει στα ΙΕΚ τα οποία θα διεκδικήσουν να γίνουν ΤΕΗ, ΑΤΕΗ και εν συνεχεία πανεπιστήμια. Αυτή τη στιγμή η Ελλάδα έχει 23 πανεπιστήμια και 16 ΤΕΗ. Τα ΤΕΗ για μένα αδικήθηκαν κάποια από αυτά. Για παράδειγμα, υπάρχουν ΤΕΗ τα οποία είναι φάμιλα των πανεπιστημίων. Το ΤΕΗ Αθηνών, το ΤΕΗ Πειραιώς, το ΤΕΗ Κρήτης και άλλα. Δεν θέλω να αδικήσω. Υπάρχουν και άλλα τα οποία είναι φαντάσματα του εαυτού τους. Δεν υπάρχουν, ανύπαρκτα. Όλα αυτά έγιναν το ίδιο και διεκδικούν ακριβώς τα ίδια πράγματα. Είναι σωστό αυτό? Κατά την άποψή μου, όχι. Έπρεπε να έχουν αξιολογηθεί εκείνα που ήταν πανεπιστήμια να γίνουν πανεπιστήμια και τα άλλα να παραμείνουν μέσες τεχνικές σχολές. Ανώτερες τεχνικές σχολές, πέστε εδώ που θέλετε, δεν με ενδιαφέρουν οι τίτλοι. Αυτή είναι η ιστορία της Ελλάδας και η δυστυχία της Ελλάδας, την οποία τελικά πληρώνει η ελληνική νεολαία. Ωραία, να βάλουμε μια ανωτελεία εδώ, κύριε καθηγητά. Να πάμε να δούμε ένα βίντεο, το οποίο είναι βίντεο αρχείου. Και αμέσως μετά θα το σχολιάσουμε, το συγκεκριμένο βίντεο. Πάμε να το δούμε. Ο ενιαίος ευρωπαϊκός χώρος ανώτατης εκπαίδευσης και τα επαγγελματικά δικαιώματα. Εν έτη 2005, ελάχιστοι νέοι έχουν την πολυτέλεια να κάνουν σπουδές μόνο και μόνο για τη γνώση. Όλοι σχεδόν, ανεξαρτήτως οικονομικού επίπεδου, αγωνίζονται να αποκτήσουν ένα ή περισσότερα πτυχία και μεταπτυχιακά, συνηθέστατα και υπό την ισχυρή παρότριση των γονέων. Βλέπετε, η οικογενειακή επιχείρηση δεν θα προκόψει αν τα παιδιά, οι συνεχιστές, η δεύτερη γενιά, αγνοούν το παγκοσμιοποιημένο περιβάλλον. Αλλά και οι πόρτες των επιχειρήσεων δεν ανοίγουν σε νέους υπαλλήλους που δεν έχουν τους απαιτούμενους ακαδημαϊκούς τίτλους. Συνεπώς, η υποχρέωση των ιδρυμάτων είναι η παροχή υψηλού επίπεδου γνώσης. Η υποχρέωση των φοιτητών είναι η σκληρή ακαδημαϊκή προετοιμασία. Η υποχρέωση του κράτους είναι η σαφής κατανομή των επαγγελματικών δικαιωμάτων ανάλογα με το επίπεδο σπουδών. Και τέλος, το δικαίωμα των επιχειρήσεων είναι να επιλέγουν τους καλύτερους κατά την απόλυτη κρίση τους. Ο όρος όμως πτυχίο ή δίπλωμα είναι συνυφασμένος με τα επαγγελματικά δικαιώματα. Και εδώ ακριβώς πρέπει να σταθούμε. Ένας Ευρωπαίος πολίτης, για παράδειγμα ένας Άγγλος, μετά από 3 χρόνια σπουδών, αποκτά πτυχίο και φυσικά τα αντίστοιχα επαγγελματικά δικαιώματα. Ο Έλληνας φοιτητής αποκτά το πτυχίο του σε 4 έτη και ειδικά για τα αγόρια προστίθεται ακόμα 1, τη στρατιωτική θητεία. Αυτό σημαίνει ότι ο Ευρωπαίος πολίτης, σε 3 έτη μετά το Λύκειο, μπορεί να εργαστεί έχοντας τα ίδια ακριβώς επαγγελματικά δικαιώματα που θα έχει και ο Έλληνας πτυχιούχος, μόνο που ο Έλληνας θα βγει στην αγορά εργασίας σε 5 έτη μετά το Λύκειο.
αυτήν την αναντιστοιχία ετών και επαγγελματικών δικαιωμάτων προσπαθεί να συντονίσει το σύστημα των 2 κύκλων σπουδών της Μπολόνια, το οποίο τα γαλλικά πανεπιστήμια εφάρμοσαν ως εξής. Το προηγούμενο σύστημα στη Γαλλία προέβλεπε, όπως και το ελληνικό, 4ετής σπουδές για τη νομική, 5ετής